το πλήστον τον περισσότερο κόσμο έχουν οι κοντινές περιοχές, δηλαδή Ηράκλεια, Καλλικράτεια είναι που έχει μεγαλύτερη κίνηση και μέχρι τα Μουδανιά. Το δεύτερο πόδι, το πρώτο πόδι εν συγκρίση με πέρσι είναι Κασάνδρα, είναι πεσμένη. Αύξηση παρουσιάζεται στην Κασάνδρα στο πρώτο πόδι, δηλαδή στην Κασάνδρα πρωτού το Παλιούρι, μετά την Καψόφορα, μετά το Πουστοχώρι, στα καινούργια τα Big Bar που έχουν γίνει, εκεί υπάρχει μια αύξηση. Ενώ σε όλες τις άλλες περιοχές πρώτου ποδίου έχουμε κίνηση. Έχουμε μείωση. Στο δεύτερο πόδι αύξηση παρουσιάζει η Νικήτη και μείωση όλα τα άλλα τα μέρη. Η αύξηση της Νικήτης είναι περίπου στο 18 με 20% στο ευρωπαϊκό κοινό. Μάλιστα. Ενώ οι άλλες περιοχές έχουν μία μείωση γύρω στο 10 με 12%. Ναι, ότι δεν κάνουμε προκρατήσεις κυρίως, δεν κάνουμε. Αλλά δεν υπάρχει επιβάτης που να έχει έρθει στο πρακτορείο μας και να μην έχει ταξιδέψει. Έχουμε αυτοκίνητα επιφυλακής, γιατί ως επιτοπλίστων η Χαλκιδική έχει και το καλοκαίρι και τουρίστες. Λοιπόν, πολλούς ξένους τουρίστες. Με αποτέλεσμα, αυτοί τώρα όσο να μπουν στο δικό μας το site και να κάνουν προκρατήσεις εισιτηρίων, το έχουμε καταργήσει τελείως προκρατήσεις εισιτηρίων. Και ό,τι ώρα και να έρθει το δικό μας το ΚΤΕΛ, ταξιδεύεις. Γιατί υπάρχουν τα αυτοκίνητα επιφυλακής. Δηλαδή θα γεμίσει ένα λεωφορείο με 48-50 άτομα. Κατευθείαν υπάρχει άλλο λεωφορείο που γίνεται η επιβίβαση των επιβατών. Πείτε μου έναν επιβάτη που να έχει έρθει το δικό μας το ΚΤΕΛ και να μην έχει ταξιδέψει. Κατευθείαν φεύγει, χωρίς καθυστερήσεις, χωρίς τίποτα. Δεν αμφισβητούμε ότι αυτό γίνεται, κύριε Βαντίδη. Απλώς λέμε ότι πολλές φορές θα ήθελες να έχεις το ηλεκτρονικό εισιτήριο στο χέρι και να πας απευθείας στο λεωφορείο. Τον χρόνο θα το κάνουμε. Μακάρι. Κρατάμε αυτή τη δέσμευσή σας, λοιπόν.